Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8bits The Podcast νούμερο 25 με τον Λουκά και τον Χρήστο. Γεια και σε εσάς που μας βλέπετε από το YouTube και σε εσάς που μας βλέπετε ή επιλέγετε τα ψηφιακά κυκλώματα του Spotify για να ακούσετε εμάς να φλεαρούμε. Σε περίπτωση λοιπόν που δεν μας ξεχωρίζετε, αυτός που ακούγεται τώρα είναι ο Λουκάς και ψηφιακά δίπλα του έχει τον Χρήστο. Θα το βλέπετε στο feed, στο Spotify ενδέχεται να το βλέπετε, ενδέχεται και όχι, αλλά σας έχουμε ετοιμάσει ωραία πράγματα στο σημερινό podcast μας. Έχουμε βγάλει νομίζω το βίντεο από το Spotify. Πού και πού ανεβαίνει, ανάλογα το mood. Οπότε από το Spotify τώρα μόνο θα μας ακούνε, θα ακούνε τις φωνές μας. Ας πούμε ότι σίγουρα θα μας ακούνε, μπορεί και κάποιες φορές να μας βλέπουν κιόλας. Αυτό θα είναι added bonus, added benefit. Ναι. Αυτό θα είναι το ιδανικό. 4 ωραία θέματα έχουμε για σήμερα. Χρήστο, θέλω να αναλάβεις τα δικά σου. Και θα αναφέρουμε εντάχει μία τα θέματα. Το AMD FSR 4 είναι που θα έρθει στο PlayStation 5 Pro μέσα στο 26. Είναι επίσημο πλέον, οπότε θα μιλήσουμε για αυτό. Θα μιλήσουμε για την 9070 την GRE, η οποία είναι μια κάρτα που μετά την επιτυχία θα πούμε της 9060 XT μας έχει ένα κάποιο ενδιαφέρον για την gaming αγορά μετά από όλα τα flops της Nvidia που είναι αρκετά την τελευταία περίοδο, οπότε είναι κάπως χρήσιμη η προσθήκη αυτή. Θα πούμε για το Battlefield 6, το οποίο το έχουμε ξανααναφέρει σε παλιότερο podcast. Αρκετές φορές ισχύει. Ναι. Έχουμε νεότερα, έχουμε ημερομηνία. Βασικά κάποια στιγμή τώρα που το γυρνάμε θα έχουμε νέα, αλλά δεν γνωρίζουμε ακόμα τις λεπτομέρειες όσο η κάμερα προσπαθεί να κυνηγήσει τον Χρήστο. Ναι, προσπαθώ να την εστιάσω λίγο, να την κεντράρω βασικά. Είναι καλό, έτσι το κάνω και εγώ. Δηλαδή, τώρα δεν γίνεται αλλιώς. Η καλύτερη μέθοδος που έκανες είναι αυτή, γιατί αλλιώς δεν διορθώνεται. Και τελευταίο και μεγαλύτερο θέμα είναι αυτό που έγραψε στο Stop Killing Games. Είναι ένα θέμα που μας αφορά όλους και εκεί μάλλον θα κάτσουμε για το μεγαλύτερο μέρος του podcast για να πούμε τις σκέψεις μας. Ίσως ποια παιχνίδια θα θέλαμε να διατηρηθούν, να συνεχίσουν να υπάρχουν. Ναι. Έχουμε αναφερθεί γενικότερα για το Stop Killing Games, δεν έχουμε αναφερθεί γι' αυτό καθ' αυτό, απλά για το Game Preservation έχουμε αναφερθεί και σε προηγούμενα επεισόδια. Επί της ουσίας είναι κάτι τέτοιο, αυτό το κίνημα τέλος πάντων, αυτή η πρωτοβουλία. Είναι αποσκοπή στο Game Preservation, γιατί τελευταία βλέπουμε κάποιες εταιρείες να σκοτώνουν σε εισαγωγικά τα παιχνίδια, αλλά ακριβώς. Θα αναφερθούμε και σε λιγάκι σε αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ίσως το μεγάλο θέμα που αφορά τη Sony και την AMD κατ' επέκταση αυτή την περίοδο είναι ότι το FSR 4 θα αντικαταστήσει το, πώς το είπαμε, PSSR, PSSR. Το PlayStation Spectral Super Resolution λοιπόν, που είναι μία μέθοδος temporal upscaling που έχει αναπτυχθεί από τη Sony σε συνεργασία με την AMD για το PS5 Pro ειδικά, το οποίο λέγεται ότι θα αντικατασταθεί πλέον από επίσημα χείλη, το μαθαίνουμε αυτό δηλαδή, από το FSR 4, το οποίο υπάρχει στο PC καιρό και έχει αρκετά καλά αποτελέσματα, αρκετά καλό upscaling και με καλή ποιότητα, αντίστοιχη με το DLSS 4 μπορούμε να πούμε. Οπότε αυτό το νέο είναι σίγουρα ένα από τα κάτι το οποίο το περιμέναμε, να σου πω την αλήθεια κι εγώ. Γιατί το PSSR διάβαζα το πώς λειτουργεί, λειτουργεί με πολύ έξυπνο τρόπο, αλλά είναι αρκετά κλειστό, δεν το έχει αφήσει η Sony να βγει παρά έξω, παρόλο που το σχεδίασε σε συνεργασία με την AMD, αλλά το 2026 λοιπόν θα αντικαταστήσει το PSSR και θα βρεθεί για αρχή ως δωρεάν update, γιατί προφανώς πρέπει να το πουλήσουν κάπως οι εταιρείες, στους κατόχους PS5 Pro. Δηλαδή, στο λέω, είχαν φαίνεται στο μυαλό τους ότι θα το πουλούσαν κιόλας αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω γιατί να κάνανε κάτι τέτοιο. Εντάξει, όχι, θα ήταν τρομερή αποτυχία. Να έχεις FSR upscaling στην κονσόλα σου επιπληρωμή. Αυτό είναι next level microtransaction. Ναι, το είπες πολύ ευγενικά, πολύ επαγγελματικά θα έλεγα. Ναι, δεν θα ήθελα να το πω αλλιώς, ισχύει. Είναι μια δυνατή κονσόλα το PS5 Pro. Συμφωνούμε σε αυτό, ok.
Ναι. είναι μια γρήγορη κονσόλα από μόνη της. Ακόμα και αυτό δεν είναι native 4K σε πολλά παιχνίδια, το rendering κομμάτι δηλαδή. Από εκεί και έπειτα έχει τη δύναμη να μπορεί να κάνει σωστό και ωραίο upscaling, όπως και το απλό το PS5. Δεν βρίσκω λόγο να μην έρθει το απλό. Μου φάνηκε λίγο... Αυτό. Ναι. Μπράβο. Εκεί ήθελα να σταθώ εγώ. Γιατί, εντάξει για το PS5 Pro, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό που Ναι. έχει PlayStation 5 είναι το απλό, όχι το Pro. Σύμφωνοι. Εννοείται. Οπότε θα ήταν εντυπωσιακό τουλάχιστον να το βλέπαμε και στις απλές κονσόλες. Μα ναι. Γιατί αντικειμενικά θα το αξιοποιήσει πολύ περισσότερος κόσμος, θα το ευχαριστηθεί, εντάξει. Βέβαια, μετά είναι και το άλλο, ότι ναι μεν έρχεται το FSR4, θα έχουμε upscaling στην εικόνα και στα frames, αλλά μετά δεν έχει να κάνει και με το κάθε παιχνίδι, αν επιτρέπει, ξέρεις, αν έχει ξεκλείδω τα καρέ. Ναι. Τι πιστεύεις? Γιατί... Ναι. Ίσως το βασικό πράγμα που θα βοηθήσει δεν θα είναι τα καρέ, αν και θα είναι πολύ χρήσιμο ένα game το οποίο παίζει στα 60, που υπάρχουν αρκετά στο PS5 που παίζουν στα 60 και δεν παίζουν στα 120, να το αφήσει ξεκλείδωτο στα 120, ενδεχομένως με την ίδια ανάλυση, χωρίς να πιέζεται πολύ η κονσόλα και το αποτέλεσμα κιόλας να είναι και καλό. Αλλά όντως, νομίζω ότι η κονσόλα που το χρειάζεται αυτή τη στιγμή πολύ περισσότερο δεν είναι το Pro που κάνει 700 και 800 ευρώ. 800 ευρώ, ναι. Αλλά το απλό PS5, το οποίο έχει δυνατό hardware σίγουρα, απλά θα μπορούσε να πάρει περισσότερα και να δώσει περισσότερα στους gamers που το έχουν. Πιο πολύ. Σωστά. Ναι. Τη βρίσκω λίγο περίεργη και το νέο αυτό το είχαμε ακούσει και από έτσι σαν φήμη πιο νωρίτερα μέσα. Ναι, ακριβώς. Μέσα στο 25 και μετά δεν είχαν ακριβή ημερομηνία, οπότε τώρα έχουμε έτσι πιο σίγουρες ημερομηνίες, να λένε κάπου στις αρχές του 25 λοιπόν, έτσι τη χρονική περίοδο την έχουμε φτιάξει. Οπότε θα κάνει στις αρχές του 26. Κάτι τέτοιο. Ναι. Ενδεχομένως κάπως θα το ταιριάξουν, θα το παντρέψουν με κάποια CES, κάτι τέτοιο φαντάζομαι. Μπορεί και ίσως ευελπιστώ μήπως μελλοντικά το φέρουν και ως update στις απλές κονσόλες. Μακάρι. Αυτό θα ήταν καλό. Μακάρι. Θα ήταν όντως καλό και χρήσιμο, γιατί το είπαμε ότι όντως το απλό PS5 ίσως να το έχει περισσότερη ανάγκη αυτή τη στιγμή. Είτε και να παίξει 1440p 120 Hz σε πολλά παιχνίδια. Είτε 4K μετά, ναι. Γιατί όντως και πολλά δεν έχουν υποστήριξη native 4K όπως ανέφερες. Αυτό δεν είπες πιο πριν. Ναι. Στην ουσία όλα, και το κάνουν με την τωρινή μέθοδο του upscaler που έχει φτιάξει η Sony. Οπότε κλέβει, σαν να λέμε. Δεν είναι native, αλλά και πάλι. Εντάξει. Αυτά λοιπόν από το στρατόπεδο της Sony. Νομίζω ότι δεν έχει... Είναι πολύ ήρεμη η περίοδος για τις κονσόλες αυτή τη στιγμή, ειδικά βλέποντας αυτά που γίνονται στο PC, να κάνουμε έτσι μια μίνι μετάβαση για το επόμενο μας θέμα. Έτσι, μόνο εμείς ξέρουμε να κάνουμε. Η αλήθεια είναι ότι βλέποντας και τις φορητές κονσόλες, δηλαδή AMD πάλι με το FSR σε φορητές κονσόλες τύπου Steam Deck, ROG Ally, έχει πολύ μεγάλο το κλό και αυτό που είναι Intel, αλλά έχει βλέψεις και αυτό να έρθει στην AMD πλατφόρμα. Και το κλώτο, πώς το λέγανε μωρέ, το AI. Το καινούριο τώρα, με το Z2 Extreme. Ναι. Έχουν ένα μεγάλο θέμα με τις ονοματολογίες, η αλήθεια είναι, γιατί δεν μπορούν να βρουν κάτι που ταιριάζει κάπου. Το Steam Deck είναι το μόνο που είναι Steam Deck και Steam OLED. Αυτό, Steam Deck OLED, τίποτα. Και το Nintendo Switch. Μπορεί να μην συμφωνούμε πολύ με τις πρακτικές της Nintendo, τουλάχιστον έχει το όνομα, ξέρει να βγάζει συσκευές με σωστά ονόματα. Παρένθεση, τώρα που ανέφερες την Nintendo, διάβασα ένα άρθρο που λέει ότι το Switch το 2 έχει ξεπεράσει κατά πολύ στην Αμερική τις πωλήσεις σε όλες τις κονσόλες, γενικά στις γενιές που έβγαζε η Nintendo. Τις κονσόλες, νομίζω το Switch 2 έχει πιάσει την πρωτιά. Κάτι τέτοιο διάβαζα. Παρένθεση, επειδή μου το θυμήθηκα γιατί για την Nintendo. Ενδιαφέρον αυτό, ναι.
Για το 2 ανέφερες οι πωλήσεις του, έτσι. Οκ. Το νέο είναι, ισχύει, έχεις ακριβώς δίκιο, 1/1, σαν η fastest selling κονσόλα. Highest launch, ναι. Αυτό σίγουρα το κατέχει το ρεκόρ. Δεν ήταν μάλιστα που με κάποιο με το πρώτο Switch, με κάποια κονσόλα, νομίζω το πρώτο Switch, η Sony βγήκε και έκανε update τα νούμερα του PS2, λέγοντας ότι είναι από 150 εκατομμύρια συνολικά 160 εκατομμύρια απλά και μόνο για να έχει το πρώτο νούμερο στη λίστα. Έγινε κάτι τέτοιο, αυτό δεν το είχα διαβάσει. Έγινε κάτι τέτοιο, PS2 Sony update sales, να κάνουμε και αυτό το μικρό, τη μικρή παρένθεση. Ναι, the Nintendo Switch 2 has received several updates, του 25. Sony has also updated its PlayStation 2 sales figures, now claiming 160 εκατομμύρια units sold. Ορίστε. Οπότε στην ουσία... Ναι. Συγγνώμη, δεν είναι σωστά τα νούμερα, να κάνουμε μια διόρθωση. Αυτό έγινε μετά την ανακοίνωση, τώρα το διαβάζω, μετά την ανακοίνωση ότι το Nintendo Switch κατάφερε να πουλήσει, να διαθέσει μάλλον στην αγορά 150 εκατομμύρια μονάδες. Και μία εβδομάδα αργότερα, το Δεκέμβριο του 24, σκέψου, η Sony έβγαλε ανανεωμένους πιο up-to-date αριθμούς για το PS2. Ήτανε σε φάση κάτσα να ανοίξω το σιρτάρι μου. Ναι, πραγματικά. Που έχει πιάσει σκόνη που λέει PlayStation 2. Για να δούμε τώρα. Και καλά, αυτό που είπανε είναι ότι κάναμε ένα update στα νούμερα και εντοπίσαμε ότι όντως είναι 160 εκατομμύρια. Πιο fail και πιο ψέμα από αυτό δεν νομίζω να υπάρχει. Ίσα-ίσα για να παραμείνουν στην επιφάνεια. Ναι, δεν νομίζω οι fans γενικά του PlayStation και ειδικά του PlayStation 2 να είχαν ποτέ τόσο μεγάλο πρόβλημα άμα πέρασε η Nintendo με το Switch το 2. Ναι, ισχύει. Δεν νομίζω ποτέ να έχετε κανείς τόσο θέμα. Ναι. Όλοι ξέρουμε, όλοι αγαπήσαμε το PlayStation 2, οπότε προχωράμε, παιδιά. Ναι. Με τον ήχο αυτό που άνοιγε την κονσόλα. Κάποια στιγμή κάποια κονσόλα θα έρθει να το περάσει. Ναι, μα... αυξάνεται και ο κόσμος που παίζει παιχνίδια. Μπράβο, είναι και αυτό. Είναι αναπόφευκτο. Κάποια στιγμή όλοι, και αυτοί που έχουν μεγαλώσει πήρανε, που ενδεχομένως να είναι στην ηλικία μας και παίξανε με PS2, πήραν το Switch. Οπότε, αφού προστίθενται κι άλλοι σε αυτή την οικογένεια των gamers, είναι πολύ λογικό τα επόμενα ρεκόρ να σπάνε. Ναι, τα επόμενα ρεκόρ να σπάνε. Όπως επίσης, κατά το 2100 λένε ότι οι πεθαμένοι στο Facebook χρήστες θα είναι περισσότεροι από τους ζωντανούς. Αυτά είναι. Σε άλλα ωραία και ευχάριστα νέα. Ας πάμε σε πραγματικά ευχάριστα νέα. Ναι. Μετά από αυτό το pivot point, λοιπόν, AMD Radeon 9070 GRE ή GRE. Έρχεται η κάρτα λοιπόν που θα γεμίσει το κενό, το τεράστιο κενό θα προσθέσουμε εδώ μεταξύ 9060 XT και 9070 XT και ίσως να κάνουμε και έτσι μια έρευνα για να δούμε πόσο παίζει τώρα μια 9060 στην Ελλάδα, όπως κάνουμε πάντα στα live. Πού είναι οι τιμές, ναι. Θα το δεις και εσύ. Λοιπόν, το θέμα που μας απασχολεί τώρα τελευταία, λοιπόν, έχω να πω πολλά σε αυτό, είναι η 9070 GRE που, όπως είπαμε, αναμένεται να καλύψει αυτό το πολύ σημαντικό κενό. Η 9060 ήταν μια κυκλοφόρηση μες το καλοκαίρι και αυτή η GPU, μια αρκετά οικονομική και ταυτόχρονα δυνατή κάρτα που έχει 16 GB video RAM και έχει ήδη μια πολύ κατέχει μια δεσπόζουσα θέση στην αγορά, κυρίως λόγω της καλής σχέσης του καλού λόγου επιδόσεων προς τιμή που έχει. Ναι. Και με κόστος περίπου όταν βγήκε ήταν στα 350 ευρώ. Και η 9070 στοχεύει αντίστοιχα σε λίγο αυξημένο budget, αλλά και αυξημένες επιδόσεις. Ο πυρήνας τώρα της 9070 είναι ο Navi 48XL, έχει 3000 stream processors, 3072 αλλά χοντρικά. Η 9070 XT έχει 3.500 χοντρικά και η XT έχει 4.000. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι το 1/3 σαν να λέμε, τα 3/4 μάλλον της 9070 XT. Ναι, λίγο παραπάνω στην ουσία. Αλλά δυστυχώς έχει 12 GB GDDR6 μνήμη,
σε ένα διάβλο 192 bit με ταχύτητες 18 Gbps είναι οι μνήμες, και όλα αυτά, αυτός ο συνδυασμός των μνημών σε σχέση με το memory bus οδηγούν στα 432 GB ανά second του τελικού πιθανού θεωρητικού, να πούμε, bandwidth, που είναι χαμηλότερο από τα ακριβότερα μοντέλα. Η κάρτα δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα, αλλά κάποιοι τη δοκίμασαν ήδη στην Ευρώπη σε ένα γερμανικό site και δείχνουν περίπου 28 με 30% υψηλότερες επιδόσεις από την 9060, την XT, σε 1440p, περίπου 20 με 22% υψηλότερες επιδόσεις από την 5060 Ti των 16 GB και ξεπερνά και την 7800 XT κατά επέκταση. Οπότε είναι μια καλή, θα πούμε, κάρτα. Όλα θα κρυθούν βέβαια στην τιμή, οπότε το καλή δεν μπορούμε να το πούμε με σιγουριά. Και με βάση την 9070 την κανονική έχει περίπου το 70% της συνολικής απόδοσης αυτής της GPU. Με την XT έχει, το 70% της απόδοσης του XT, της 9070 XT. Αυτή είναι η μεγάλη της η διαφορά. Ενώ με την 9070 την απλή που είναι πιο κοντά είναι 9 με 10-15%. Εντάξει. Είναι εκεί πέρα κάπου παίζει η συγκεκριμένη GPU. Έχει ψηλότερα clocks από την απλή την 9070. Οπότε έτσι κάπως μπουστάρει λίγο και κλωτσάει για να καταφέρει καλύτερες επιδόσεις. Κατά τα άλλα όμως η 9060 αυτή τη στιγμή παραμένει δηλαδή μια GPU που... αρκετά value for money θα έλεγα εγώ. Αυτό, πολύ πολύ σωστό. Και αντικειμενικά δηλαδή όταν μιλάμε για αυτές τις διαφορές όντως θα κριθεί πάρα στο τι τιμολόγηση θα βάλουν στην GRE. Πραγματικά. Αυτή τη στιγμή, αυτό που δείχνεις και εσύ είναι στα 300, θα έλεγα 380 ευρώ ετοιμοπαράδοτη. Αυτό, ακριβώς αυτό. Γιατί ετοιμοπαράδοτες είναι ακριβές. Ναι. Και έχεις μοντέλα ωραία. Και η Sapphire, ας πούμε, που είναι λίγο πιο, εντάξει, πιο μπαμπάτσικη να το πούμε στο σύστημα ψήξης, είναι αρκετά πιο ακριβή όπως φαίνεται. Δηλαδή ξεκινάει από 517, όχι δεν ξεκινάει από 517, συγγνώμη, 430 πηγαίνει. Οκ. Θα δεις και τις κλασικές εταιρείες που μπορεί να έχουν κάποιο premium όπως τις Asus ή κάποια MSI. Η Power Color, η ASRock, αυτές ήταν οι παραδοσιακές. Ακόμα και η XFX και η Sapphire. Και η Gigabyte. Ναι, η Gigabyte βλέπω και αυτή 380 βλέπω εδώ. Εντάξει, μια χαρά είναι. Βέβαια το ενδιαφέρον στην GRE είναι οι μετρήσεις που λες ότι έγιναν σε 1440p. Δηλαδή δεν είσαι θα έλεγε κανείς, στο απλό Full HD, παίζεις σε 2K, έχεις τίμια frames, ξέρω εγώ, στα παιχνίδια σου, είναι καλό. Εντάξει, να δούμε τώρα πόσο θα πάει η τιμή, να δούμε τι θα πούνε και τα reviews πιο καθαρά δηλαδή. Αυτό. Εδώ βλέπουμε και την 9070 την απλή, που οι τιμές είναι από 600 και πάνω. Το έχω βάλει και με τη φτηνότερα προς ακριβότερα. Οπότε μάλλον θα κλείσει αυτό το gap που έχει, πιστεύεις? Θέλω να πιστεύω, βασικά ελπίζω, να είναι κάτω από 500 ευρώ. Ναι. Εκεί θα βγάζει δηλαδή εκεί 450 ενδεχομένως, να κλείσει, να είναι πραγματικά, να μην είναι 570 και να είσαι 30 ευρώ διαφορά από μια 9070 με 16 GB βίντεο RAM, γιατί εκεί πέρα δεν αξίζει ούτε η 9070 που λέει ο λόγος. Δηλαδή όντως έχεις την 9070 η οποία είναι με 16 GB και αυτή τη στιγμή αξίζει στα 6 εκατοστάρικα, και η απλή, αλλά η XT έχει και αυτή λόγω ύπαρξης, άμα τη βρεις εδώ, όπως ας πούμε βλέπουμε η 9070 XT με 60 ευρώ παραπάνω από την απλή, αυτομάτως η απλή δεν έχει νόημα. Και αυτό είναι μια τακτική που την ακολουθεί και η Nvidia, αλλά η AMD το έκανε από πάντα. Βασικά και η Nvidia το έκανε, αλλά ίσως όχι τόσο έντονα. Όχι τόσο έντονα σε όλες τις κάρτες βασικά. Ναι. Σε οθούσε στην επόμενη και λες εντάξει, αλλά η επόμενη είναι 30 ευρώ παραπάνω και σου δίνει άλλα 2 γίγα φερρυπίν μνήμης. Οπότε σε δελεάζει έτσι. Σε δελεάζει πάρα πολύ, ναι. Εδώ σου δίνει στην ουσία 500 πυρήνες παραπάνω,
από 3.500 όπως είπαμε θα πάει στους 4.000 με την ίδια μνήμη, αλλά για 60 ευρώ πάνω, γιατί η 9070 η απλή είναι εκεί στα 600 με 610 ευρώ, οπότε ναι, παίζει μεγάλη προσφορά από ό,τι βλέπω αρκετές προσφορές στην 9070 την XT, γιατί ναι, βγάζει νόημα. Αυτή είναι μια καλή υλοποίηση. Δηλαδή, ούτε είναι η 7900 XTX πλέον αξίζει με τέτοιες τιμές στην Ελλάδα. Η 9060 είχε μια πολύ καλή, ένα πολύ καλή τιμολόγηση γενικά. Περιμέναμε όμως εκεί να είναι στα 310, κάπου εκεί. 310. Εκεί ελπίζουμε ότι θα είναι, αλλά βέβαια όχι 8 GB, έτσι. Όχι, τη 16. Τη 16. Βγάζει νόημα. Αλλά σκέψου, δυστυχώς η 9070 δεν θα έρχεται με 16 και θα έρχεται με 12, που είναι λίγο περιοριστικό για τις μεγαλύτερες αναλύσεις, οπότε καταλαβαίνουμε ότι κατά κύριο λόγο θα παίξει σε 1440p και όχι σε 4K. Ναι, και ίσως δεν έχει την ίδια απήχηση που θα περιμένει, ας πούμε, θα περίμενε ο κόσμος αν είχε και 16 GB RAM. Μπορεί και αυτό, μπορεί. Θεωρητικά, εντάξει, ναι, δεν είναι όμως. Να πούμε ότι το GRE ήταν το μοντέλο το οποίο, το οποίο το κρατούσε, το φιλούσε για την αγορά της Κίνας, σαν Golden Rabbit Edition. Και πώς είναι το νεότερο, πώς λέγεται τώρα? Νομίζω λέγεται Greater Radeon Edition. Ναι, οκ, βγάζει νόημα. Πρέπει να το έχουν έτσι. Ναι. Οπότε... Αναρωτιέμαι. Ναι, για πες. Όχι. Θα έλεγα πώς λέγεται το Great Rabbit. Πολύ ωραίο. Το καλύτερο κουνέλι. Δεν υπάρχει καλύτερο κουνέλι από αυτό. Great Radeon Edition, λοιπόν. Ήταν κάποτε για την αγορά της Κίνας, αλλά πλέον αφού είδε ότι έχει επιτυχία και εκτός των συνόρων, την βγάζει και σε άλλες. Αυτό θα έλεγα. Αναρωτιέμαι πώς γίνεται να έκανε αυτή την κίνηση, δηλαδή, ενώ είχε μια dedicated κάρτα για την αγορά της Κίνας. Είχε ένα dedicated κουνέλι για την αγορά της Κίνας. Μόνο για την Κίνα. Όλοι οι υπόλοιποι θα πάρετε λαγό. Όλοι οι υπόλοιποι θα παίρνανε λαγό, η Κίνα θα πάρει κουνέλι. Τέτοιου είδους διαφορά. Κατάλαβες τώρα τι γίνεται. Ναι. Δεν ξέρω γιατί το έκανε. Θυμάσαι, σε ποια κάρτα ήταν που στην προηγούμενη γενιά ήταν αντίστοιχα που είχε βγάλει ξεχωριστά πάλι GRE κάρτα για την Κίνα? Το συζητάγαμε κιόλας, πρέπει να το είχαμε αναφέρει σε άλλο επεισόδιο. Η αμέσως προηγούμενη ήταν η 7900. Όχι με την 7900 λες να ήτανε. Δεν θυμάμαι καλά. Είχαν βγάλει. Ναι. Είχε βγάλει, πρέπει ναι. Σίγουρα. Δεν θυμάμαι τώρα επειδή εντάξει, έχει περάσει και λίγος καιρός, υπήρχαν και παλιότερες GRE που είχαν το GRE στην ονομασία τους, αλλά δεν θυμάμαι τώρα αν ήταν 6900 GRE, δεν ήταν 6900, αν ήταν 6700, εν πάση περιπτώσει, δεν το θυμάμαι τώρα αν υπήρχε και πιο παλιά, αλλά η GRE 6750 GRE βλέπω ότι ίσως και να υπήρχε. 900 GRE υπήρχε. 7900 σίγουρα και υπήρχε και 6750 GRE. 6750. Ναι. Δεν ξέρω αν κυκλοφόρησε εν τέλει ποτέ. Μάλλον αυτή κυκλοφόρησε το 23, αλλά ήταν πολύ περιορισμένο μοντέλο γενικά. Και είχε το cooler της 6700, της 6800, λίγο της πιο μεγάλης κάρτας εκείνης της περίοδου. Της 6700 με έναν επιπλέον ανεμιστήρα, γιατί κυκλοφόρησε αρκετό καιρό αργότερα. Ήταν από τις τελευταίες 6700, δηλαδή κυκλοφόρησε την περίοδο νομίζω που είχαμε και άλλες πιο καινούργιες GPU στην αγορά εκείνη την περίοδο. Αλλά ναι, η GRE ήταν μοντέλο το οποίο... Και πάλι ήταν, ναι. Μόνο για την Κίνα. Ακριβώς αυτό. Όπως είναι η D, η 5090D που έχει τώρα αντίστοιχη η Nvidia. Είναι αποκλειστικό μοντέλο για την Κίνα. Ναι, σωστό. Κάπως κομμένο, κάτι ελαφρώς κομμένο. Μπράβο, και θυμάμαι κάποιες διαφορές. Ναι. Πολύ λίγο, αλλά ναι. Αυτά για την 9070. Δεν έχουμε να πούμε κάτι πιο έτσι ενδιαφέρον γι' αυτό. Ίσως
Ωραία. Αυτό που ήταν το να συζητήσουμε, η ερώτηση που είχαμε για να κουβεντιάσουμε είναι, την απαντήσαμε στην ουσία, τι επιτυχία μπορεί να είχε εκτός Κίνας, και η απάντηση νομίζω σε αυτό είναι ότι αν έρθει σε σωστή τιμή θα έχει, όπως και 90-60. Θα έχει επιτυχία. Θα έχει επιτυχία. Οπότε, ναι, αν κυκλοφορήσει εκεί στα 450 ευρώ, νομίζω ότι θα είναι... Θα είναι μια αρκετά καλή επιλογή. Ναι. Και δεν θα έχει και το Power Connector που λιώνει. Θυμάσαι που συζητάγαμε. Ναι, θα και συνήθως δίνεις... και συνήθως δίνεις την επιλογή στον κόσμο να έχει περισσότερες επιλογές για το τι να αγοράσει στο hardware. Αυτό είναι σημαντικό. Παρόλο που, μπορεί να μην, αν κάποιος θέλει να τα δώσει όλα στην κάρτα, δεν θα το σκεφτεί τόσο πολύ, οπότε εντάξει, προφανώς δεν θα κοιτάξει καν αυτού του είδους τις κάρτες. Ήδη θα έχει πάει, ήδη θα έχει πάει το 90-96 και τελείωσε η υπόθεση. Ή θυμάσαι που λέγαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο ότι ακόμα και τώρα για κάποιον που είχε μείνει πολύ πίσω σε κάρτα και θέλει να κάνει μια αναβάθμιση, ποια κάρτα θα άξιζε, Λουκά, που λέγαμε, 24 GB RAM. Για αυτή την περίοδο. AMD, ναι. 24 GB ήταν η 7900 XTX. Η XTX. Ναι. Και η XT βασικά, και την XT θα και... 20 GB έχει αυτή, δεν είναι λίγα. Μας ρίξανε λίγο, δηλαδή... αυτό όντως. Τη ρίξανε λίγο συγκριτικά με την XTX, ναι, εντάξει. Και την XT αφού είχε 20 GB. Μας δίνουν τώρα την κορυφαία κάρτα με 16 GB μόνο. Τώρα που μας ρίξανε. Ναι, σωστά. Δηλαδή βάλτε ένα τσίπ επάνω ακόμα. Δεν είναι... άμα μπεις στο DRAM Exchange, οι τιμές είναι εξευτελιστικές. Παίζει να κάνει $8 τα 8 GB που λέει ο λόγος. Οπότε δεν θα ήταν κάτι να την πλασάρουν σαν 20 GB και την 9070 και την XT να την είχαν και αυτή με 24 ακόμα. Θα είχαν κάνει, και άμα την είχαν βγάλει και με την ίδια τιμή, θα είχαν κάνει τόσο μεγάλο μπαμ και θα είχαν κλέψει πολύ κόσμο από την Nvidia, που τελευταία με τις πρακτικές της μας έχει ρίξει και αυτή λίγο. Ναι. Ταυτόχρονα έχει ανέβει η AMD λόγω του Linux Gaming, και να σου πω την αλήθεια, το σκέφτομαι πάρα πολύ το κομμάτι του Linux. Linux Gaming. Τώρα που είπες Linux, ξανά μια παρένθεση. Σε αυτό το επεισόδιο έχουμε βάλει αναφορές σε πράγματα που δεν θα τα πούμε διαφορετικά. Ισχύει. Και γι' αυτό έχουμε 4 θέματα για να κάνουμε όσες παρενθέσεις θέλουμε. Μπράβο, σωστός. Διάβασα ότι έρχεται το SteamOS Compatibility για RISC-V πλακέτες. Πάρα πολύ ωραίο νέο, ισχύει, το παραλείψαμε, αλλά δεν πειράζει. Και δοκιμάσανε και AAA παιχνίδια τύπου Witcher 3, δοκιμάσανε και κάτι άλλο νομίζω. Αλλά πλέον υπάρχει υποστήριξη, φαντάσου λίγο. Γι' αυτό υποστηρίζουμε open source πλατφόρμες. Και φαντάζομαι και την κατανάλωση. Επειδή η RISC είναι αρκετά πάρα πολύ efficient. Μιλάμε εξαιρετικά efficient. Και τελευταία υπάρχει και το όνομα του Jim Keller, του σχεδιαστή των Zen και ανθρώπου που είχε ασχοληθεί και με την Tesla και με την Nvidia στο παρελθόν, που είχε βοηθήσει. Στην ουσία ήταν από τους βασικούς σχεδιαστές της Zen αρχιτεκτονικής. Έχει τώρα τη δική του εταιρεία ο Τζιμάκος και ασχολείται αποκλειστικά με την ανάπτυξη chip της TensorTorrent λέγεται η εταιρεία του, και ασχολείται κατά βάση με RISC-V AI hardware. Οπότε το έχει δει το παιχνίδι εκείνος από χρόνια πριν, ήδη από μέσα στην καραντίνα έκανε πράγματα. Οπότε αυτό ότι το SteamOS έχει πλέον compatibility, έχει συμβατότητα δηλαδή, είναι συμβατό σαν λειτουργικό με πλατφόρμες βασισμένες στη RISC-V, είναι εξαιρετικό νέο. Και είναι εξαιρετικό, όντως. Σκέφτομαι single board computers που είναι σαν μια πιστωτική κάρτα RISC-V, να έχουν full hardware και δύναμη, με SteamOS, και να παίζεις όντως Witcher και να είναι και fanless. Τα είπε όλα. Κλείστε τα όλα. Και με μπαταρία.
Τίποτα, εγώ περιμένω απλά το Lenovo το Legion Go, το S, με την SteamOS version, γιατί πρόσεξε φίλε, εδώ πέρα ακόμα, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να μας πει και ο Το κόσμος που ίντερνετ. μας Ναι. παρακολουθεί. Άμα μπεις επίσημα να πάρεις το Legion το S, Μπαίνω. εδώ, Ελλάδα, Μπαίνω να το πάρω. δεν νομίζω ότι έρχεται με SteamOS, έρχεται με Windows, φίλε. Πολύ πιθανό, ναι. Πολύ πιθανό. Ακόμα, ενώ έξω, στο Πωλείται. εξωτερικό, νομίζω Αμερική, πρέπει να έχεις την επιλογή για SteamOS. Α, Και λέω, κοίτα να δεις. Εν τω μεταξύ Α. ήταν δελεαστική τιμή. Του είναι παίζει να έχει 6 εκατοστάρικα, κάτι τέτοιο. Και λέω, λοιπόν, είμαι μέσα και το ψάχνω. Μπράβο, εκεί. Lenovo Legion Go S. Legion Tab μου βρίσκει. Κοίταξε να δεις. Στην προηγούμενη σελίδα που ήμουνα, Ναι, είναι το Go S. Έχει τις τεχνικές μπράβο. προδιαγραφές. Να δούμε εδώ πέρα, λογικά θα γράφει Windows. Windows 11 Home, ναι. Windows 11 Home, μπράβο. Windows 11 Home, Integrated AMD Graphics. Λοιπόν, εγώ το βρήκα. Στα 7 εκατοστάρικα το έχει, το Lenovo.gr. Not sponsored. Not sponsored, ναι. 700 ευρώ, αλλά Windows 11, φίλε. Οκ. Κοίτα να δεις. Στο Lenovo Stories, έτσι. Ναι. Οκ. Ή Lenovo. Μην μπερδεύεσαι. Α, μπράβο, σωστός. Νομίζω Ναι, Go S 749. Τι είπες εσύ? 6,99. Α, όχι. Εγώ είμαι στο e-lenovo.gr. Α, οκ. Εν πάση περιπτώσει, καταλαβαίνεις ότι. Θα ναι, το βρούμε. Κοίταξε να δεις. Κάτι κάνω πολύ λάθος. Legion Go S. Ναι. Είναι σωστό. Θέλετε να σας δώσω τον κωδικό προϊόντος? Όχι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πάρω άλλη κονσόλα. Λοιπόν, Windows Home 11. ναι. Εντάξει. Το ότι αλλάζει πάντως, ναι, είναι... Αυτό πάντως για το Linux Gaming που λες, για να επανέλθουμε, Ναι, είναι όλο και πιο προσιτό γενικότερα στην κοινότητα και είναι πολύ καλό, είναι εντυπωσιακό. Μπράβο, χαιρόμαστε για αυτές τις κινήσεις. Ισχύει. Γιατί άλλο χαιρόμαστε όμως? Χαιρόμαστε, Λουκά μου, γιατί εγώ και εσύ έχουμε ένα παλιό bonding. Ναι. Ένα παλιό bonding με το συγκεκριμένο παιχνίδι που θα αναφερθούμε τώρα, ονόματι Battlefield. Περιμένουμε λοιπόν το Battlefield το 6. Λοιπόν, μία ώρα πριν, τη στιγμή που γυρνάμε αυτό το βίντεο, ανέβηκε και το official reveal trailer, το οποίο θα το δείξουμε όσο... live τώρα εσύ. Μαζί με το επεισόδιο. Μαζί με το επεισόδιο. Τόσο γαμάτι. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν... Ναι, σε ακούσα. Μας είχε δώσει, τέλος πάντων, έδωσε ένα teaser μέσα από το επίσημο account στο Twitter, στο X. Σωστά. Έχει ένα τύπου βιντεάκι teaser, είναι μερικά δευτερόλεπτα, δεν δείχνει σκηνές κλπ. Δείχνει απλά, έχει ένα πλάνο, ρε παιδί μου, ένα κατεστραμμένο τοπίο, 4 στρατιώτες που δεν βλέπουμε τα πρόσωπά τους και αυτό πιθανότατα μας παραπέμπει σε... Πώς το λένε, πώς το είχες αναφέρει εσύ κάποια στιγμή? Μπορεί να έχεις να κάνεις customize τους χαρακτήρες, τους παίκτες, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, γενικά επειδή έχουμε αναφερθεί και σε προηγούμενα επεισόδια και έχουμε γράψει και άρθρα, περιμένουμε πολλά από το καινούριο Battlefield. Ναι. Έχουμε μεγάλες προσδοκίες, ακόμα και η EA έχει τεράστιες προσδοκίες, έχει ρίξει πολύ την προσοχή της πάνω σε αυτό το παιχνίδι. Έχει απολύσει κόσμο και έχει αναφέρει επίσης ότι θέλουμε να επικεντρωθούμε σε δυνατά franchise που θα θεωρούμε τουλάχιστον ότι θα έχουν μέλλον. Βλέπε Battlefield και ποιο άλλο ετοιμάζει νομίζω η BioWare πήγα να πω, Χριστέ μου, EA. Δεν ξέρω ποιο ετοιμάζει, ξέρω ποιο θέλει να σκοτώσει. Καλά, αυτό θα το πούμε τώρα, ποιο θέλει να σκοτώσει. Τώρα μην βιάζεσαι. Τα κακά ματάτα θα τα λέμε στο τέλος. Μπράβο. Λοιπόν, με τα δεδομένα που έχουμε μέχρι σήμερα, για γενικά τις πληροφορίες που μας έχουν δώσει για το καινούριο Battlefield 6, 4 στούντιο στην ανάπτυξη, ο ένας ασχολείται με το single player, οι υπόλοιποι ασχολούνται με τους χάρτες και το multiplayer για να δώσουν έτσι μια νέα πνοή στο franchise, διότι το τελευταίο παιχνίδι
το Battlefield το 2042 ήταν, δεν πήγε καλά, να το πούμε ευγενικά. Ναι, Δεν πολύ ευγενικά. είχε δεν είχε απήχηση στον κόσμο. Και γενικά είχε βγει μάλλον σε μια... είχε κάνει κάποιες δημοσιεύσεις ο πρόεδρος της DICE. Ποιος ήταν τέλος πάντων, τα έχω χάσει όλα με αυτούς εκεί μέσα. Είναι και τόσοι πολλοί που Είναι και βγαίνουν και πολύ, μιλάνε. ναι. Ξέρεις τι, είναι και πολλοί που βγαίνουν και μιλάνε για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Το έχουν κάνει, μιλάμε, το hype train είναι τεράστιο. Λένε ότι θέλουμε να γυρίσουμε πίσω στις ρίζες μας, στα παλιά καλά παιχνίδια, τα Battlefield, δηλαδή βλέπε Battlefield 4, Ναι. που για μένα τουλάχιστον και για σένα θεωρώ ήταν από τις καλύτερες εμπειρίες Battlefield που θα μπορούσαμε να έχουμε. Προσωπικά μου άρεσε πολύ περισσότερο και είχε πολύ πιο δυνατά στοιχεία από τα Call of Duty της τότε εποχής, στα multiplayer εννοώ, και το τονίζουμε. Οπότε ελπίζουμε μάλλον οι υποσχέσεις που έχει δώσει η εταιρεία να βγουν αληθινές. Αυτό και όντως κυρίως. να έχουμε ένα πολύ καλό παιχνίδι. Παίζεις μερικά πράγματα, ας πούμε, ναι. Πες τη γνώμη σου. Το ελπίζουμε και θέλω να δούμε μαζί το official reveal trailer που αναρτήθηκε τώρα, πριν από κάτι λεπτά, γιατί γράψαμε στο άρθρο μας ότι θα κυκλοφορούσε στις 24 Ιουλίου, εμείς το γυρνάμε 24, οπότε πάμε μαζί να κάνουμε ένα live reaction λοιπόν. Μπράβο. Στο official reveal trailer που βγήκε πριν μία ώρα. Είναι game engine footage μας γράφει, αλλά not actual gameplay. Θα έχει και campaign. Με αστερίσκο, με μεγάλο αστερίσκο. Μπράβο, αυτό. Γιατί, ναι. Τα ξέρετε, δεν χρειάζεται να σας τα πούμε τώρα, τα έχουμε αναφέρει. Τα 60 frames στην αρχή θα είναι δισεύρετα με το κουταλάκι, με μεγεθυντικό φακό θα τα βλέπουμε. Battlefield Studios επίσης είδαμε που για να κάνουμε και μία έτσι γρήγορη αναφορά, είναι 4 στούντιο που δουλεύουν μαζί και φτιάξαν αυτό το... Χαμός, βλέπουμε καταστρέφονται κτίρια. Το όνομα τέλος πάντων. Ναι. Το Distraction βλέπουμε εδώ πέρα. Αυτό, ναι. Το οποίο τα είχα, του franchise. Ακριβώς. Το Battlefield 4 μου άρεσε που μπορούσες να ρίξεις και ουρανοξύστες. Τα πάντα. Οπότε ναι, βλέπουμε εδώ πέρα να γεμίζουν τα όπλα τους. Βλέπουμε ότι θα μπορείς να πάρεις τάγκ, θα μπορείς να πάρεις αεροπλανάκι. Όπως... Και θα σου πω τι μου θυμίζει αυτό το βίντεο τώρα, το review. Ωραία. Βλέπουμε εδώ βλέπουμε ωραίους χάρτες για αρχή. Βλέπουμε ζούγκλες, βλέπουμε πόλη με γέφυρα και τέτοιο περιβάλλον. Μου άρεσε αρκετά, μου θύμισε λίγο Division, να σου πω την αλήθεια. Σαν New York, σαν Νέα Υόρκ, και εδώ βλέπουμε πυραμίδες. Ναι. Οπότε κάτι, Αίγυπτος, έτσι έρημο τοπίο, με άμμο. Πολύ καταστροφή βλέπουμε. Βλέπουμε και μια απόβαση εδώ πέρα. Τα πρώτα σχόλια που μπήκα έτσι λίγο να διαβάσω είναι No clown skins, dice, please. Ναι. Είναι σε φάση ξεκάθαρα diss και αναφορά το πώς έχει καταντήσει το franchise του Call of Duty αυτή τη στιγμή. Θα έχει βέβαια το Battlefield, όπως διαβάσαμε και στο άρθρο μας, όπως γράψαμε και στο άρθρο μας, ότι θα έχει τύπου Battle Royale, γιατί ναι. Αυτό είναι το multiplayer reveal, το οποίο θα γίνει στις 31 Ιουλίου, οπότε μέχρι τότε θα έχουμε περισσότερα νέα, φανταζόμαστε. Και το νούμερο 1 comment αυτή τη στιγμή στο βίντεο αυτό, δεν θα κάνω scroll πιο κάτω, δεν χρειάζεται, είναι No pre-orders, please remember. Παρακαλούμε πολύ, μην κάνετε pre-order μέχρι να βγει και να το δει ο τεχνικός, ας πούμε, τύπος των game sites, και δηλαδή δείτε πάνω από 10 review του παιχνιδιού, όπως κάνουμε και με τις κάρτες γραφικών, έτσι να κάνουμε και με τα παιχνίδια μας. Να είναι κάτι, γιατί να είναι κάτι το οποίο να μας γίνεται νόρμα. Όπως κάνουμε με τις κάρτες γραφικών που κοιτάζουμε 10-15 review να δούμε την κατανάλωσή της, πώς παίζει πρωτού αγοράσεις κάτι, πρωτού ρίξεις τα χρήματα που έχεις αποκτήσει με αίμα και υδρότα. Ξέρεις τι, αρχικά θα αναφερθώ λίγο για το βίντεο. Μου θύμισε λίγο κάποιες σκηνές από Bad Company 2, ρε φίλε. Ναι. Τι ωραίο που ήταν τότε. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Και ωραίο gameplay. Και ωραίο gameplay και ωραίο single player ήταν τότε. Ναι. Bad Company 2 είχε decent, είχε αρκετά καλό single player.
Είμαστε, ναι, Αχ, ναι, ναι. μακάρι, ρε, αλήθεια, μακάρι να πάει καλά. Εγώ το λέω όχι μόνο για το παιχνίδι, δηλαδή γιατί περιμένω ένα ωραίο Battlefield πάλι με τις προδιαγραφές του 4, αλλά ρε φίλε, επειδή σου λέω, τα παρακολουθώ πολύ, το τι συμβαίνει στην επικαιρότητα με τις απολύσεις κλπ. Το έχουν αναφέρει Μμ, όχι μία, όχι δύο, ούτε 5 φορές απλά όταν κάνανε απολύσεις, το ότι θέλουμε να επικεντρωθούμε σε franchise δυνατά. ναι, Αν ναι. θέλεις να το πεις έτσι, μη γυρίσει και πει μετά «Δεν είχε τις απαραίτητες πωλήσεις που θέλαμε, οι επενδυτές μας δεν έμειναν Μπράβο. ευχαριστημένοι». Εκεί θα πατήσουν πάλι Εκεί σπάω την οθόνη, άσε με. ναι, Εκεί θα ναι, ναι. πατήσουνε πάλι, ναι. Αυτό είναι το άσχημο. Και ότι το κάνουμε, όπως επίσης έχει βγει και η τελευταία φήμη κυρίως, ότι το Need for Speed το κάνουν axe. Το σταματάνε γιατί το ένα Need for Speed Τι μετά το άλλο αποτυγχάνει, οπότε μάλλον θεωρούν αποτυχία. θεωρήσαν αποτυχία τα 3 τελευταία που για μένα θα ήταν τα 10 τελευταία, ξέρω εγώ. Δεν κάνανε ποτέ ένα Ναι. remake ίσως ή κάτι. Κάν το remaster ας πούμε, το 2, το Underground, το Most Wanted, κάποιο. Δηλαδή δώσε λίγο τροφή σε αυτούς που θα το αγοράσουν το παιχνίδι. Βάλανε και η τελευταία ας πούμε φήμη τώρα είναι όντως ότι το κάνουν καν. Ότι το βάζουν λίγο στον πάγο Στον γιατί πάγο θέλουν, σιγά σιγά για γιατί να το θέλουν μάλλον να διώξουν. διώξουν και άλλους τους ανθρώπους από την εταιρεία. Και για να πούμε για το Battlefield, να επιστρέψουμε εντάχει Ναι. να πούμε ότι σε 7 μέρες είναι το podcast, το gameplay reveal trailer. Βασικά gameplay reveal event είναι, να το δείξουμε και μια Ναι. στιγμή εδώ πέρα. Είναι αυτό το live Ναι. το οποίο το έχουν ήδη Σωστά. ετοιμάσει και στις 31 Ιουλίου στις 9.30 ώρα Ελλάδας θα παιχτεί. Θα ξεκινήσει και θα δούμε ίσως περισσότερα για το multiplayer κομμάτι, γιατί όπως βλέπουμε εδώ πέρα, εμείς ξέρουμε ότι θα έχει και campaign. Βέβαια θα εστιάσουν εδώ στο multiplayer. Κάτι είναι και αυτό γιατί, ο κόσμος κατά βάση θα το πάρει για το multiplayer, γιατί... Ναι. Γιατί Ναι, νομίζω είναι και το δυνατό του σημείο. ακριβώς, Ανέκαθεν ναι. είναι το δυνατό του Ισχύει. σημείο, παρόλο που δεν τα πήγε καλά. Ναι. Είναι το δυνατό σημείο των παιχνιδιών που έχουν multiplayer, είναι όντως αυτό. Από την άλλη όμως, όταν ένας κατασκευαστής, ένας game developer, μια εταιρεία όπως και η DICE αποφασίσει ότι πλέον το παιχνίδι της δεν χρειάζεται να υπάρχει στο library, στη βιβλιοθήκη, είναι αυτό που θα πεις Ναι, αργότερα με το βιβλίο και τη αυτό. βιβλιοθήκη. Αν λοιπόν το κόψει από τη βιβλιοθήκη της, κόβει και την πρόσβαση την δικιά σου, του παίχτη, αυτού που έχει αγοράσει την άδεια του να παίζει το παιχνίδι, αγοράσει. να Ναι. μπει να παίξει multiplayer τον τίτλο αυτόν με άλλους. Οπότε εκεί πέρα το multiplayer κομμάτι, το οποίο είναι και το πιο δυνατό κομμάτι ενός τίτλου όπως του Battlefield 6, γιατί με αυτό θα ξεκινήσει κιόλας η παρουσίαση, θα γίνει και η αχίλλειος πτέρνα του, γιατί στην ουσία αν αποφασίσει ποτέ να το κόψει, όλοι αυτοί οι παίκτες θα ερημώσουν τους servers, θα ερημωθεί το παιχνίδι, θα ξεχαστεί. Το campaign θα το παίξεις μία φορά, άντε δύο και τέλος. Οπότε Ναι. με αυτή την μπάσα θέλω να μας πεις για το επόμενο θέμα της αχρηστίας των παιχνιδιών. Γιατί εντάξει, νομίζω καλύψαμε ό,τι θέλαμε να πούμε για το Battlefield. Θα μάθουμε περισσότερα όντως σε μια εβδομάδα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Αυτό γενικά είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση, το game preservation. Αλλά τώρα θα αναφερθούμε συγκεκριμένα για ένα κίνημα, μια έτσι πρωτοβουλία που λέγεται Stop Killing Games. Μια πρωτοβουλία ενός YouTuber εν ονόματι Ross Scott, ο οποίος τι έκανε, με αφορμή μια είδηση που είχε βγάλει η Ubisoft ότι σταματάει τους servers του The Crew, το παιχνίδι, το racing game. Το θυμάμαι αυτό. Οπότε, αντίστοιχα, όσοι το έχουν αγοράσει, το έχουν πληρώσει για αυτό το παιχνίδι, όπως είπες εσύ λίγο νωρίτερα, δεν θα έχουν πρόσβαση να παίξουν. Ναι, γιατί παρόλο που ήταν single player. Ναι, αλλά έχει online servers. Οπότε καταλαβαίνεις ότι ναι, παίζουμε single player, αλλά δεν είναι ακριβώς single player. Technically it's not We not don't do correct. that here. Ναι. Οπότε τι γίνεται με αυτή την πρωτοβουλία. Αυτή ξεκίνησε το 2024 με τον Ross Scott, όπως είπαμε. Μετά από την ανακοίνωση ότι κλείνει το crew,
Και είχε ξεκινήσει ε, ένα κίνημα για να μαζέψει υπογραφές με αφορμή το game preservation, που στην ουσία να ασκήσει πίεση Ακριβώς. στους εκδότες και στις μεγάλες AAA εταιρείες να κρατάνε τα παιχνίδια ζωντανά ακόμα και μετά την επίσημη υποστήριξη Να των... βρούνε τρόπους να το κάνουν αυτό. Ναι, ακριβώς. Και προτείνουν κάποιους τρόπους. Υπάρχουν αρκετοί, ισχύει. Όπως επίσης ένας από τους τρόπους που προτείνουν είναι να παραμένουν τα παιχνίδια online, όχι online, συγγνώμη, playable, που το λέει Ναι. και το λέμε και στην είδηση, μέσω private servers, από την κοινότητα. Να αφήνεται δηλαδή και αυτή η επιλογή κάποιου είδους offline mode λοιπόν ή με private servers που θα δημιουργούν όντως οι gamers μόνοι τους. Ακριβώς. Τώρα, όπως το ο WoW, σκοπός... ας πούμε. Ναι, μπράβο. Τώρα, ο σκοπός του Ροζ Σκοτ ήταν να μαζέψει υπογραφές αρκετές έτσι ώστε να το δώσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να το περάσουν σαν νομοθεσία, διότι το Ευρωπαϊκό η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι υποχρεωμένη να διαβάζει όποια αιτήματα έχουν πάνω από 1 εκατομμύριο υπογραφές. Αυτό. Και μετά να συζητήσουν αν μπορέσουν να φτιάξουν κάποια νομοθεσία που να είναι πιο στοχευμένη. Ναι. Στην ουσία είναι από το 1 εκατομμύριο και κάτω θεωρείται μειονότητα. Οπότε αν υπάρχουν κάπου Ευρώπη, 1 εκατομμύριο άνθρωποι που να πετούν ένα συγκεκριμένο πράγμα και έχουν τον τρόπο να το αποδείξουν, όπως με τις υπογραφές που μαζεύει εδώ, μπορεί το θέμα αυτό να πάει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και με βάση αυτά που ζητάει ο πληθυσμός αυτός να θεσπιστεί να φτιαχτεί έτσι ένα νομοθετικό πλαίσιο για να προστατευτούν τα δικαιώματα των καταναλωτών για αυτά τα ψηφιακά προϊόντα. Στην ουσία εμείς αγοράζουμε αέρα, έτσι, στην προηγουμένη περίπτωση. Μπράβο, και broken dreams και promises. Ναι, και θα δεις και θα αναφέρουμε μάλλον και παρακάτω κάποιες έτσι απαντήσεις από τις μεγάλες εταιρείες. Πάντως, σε γενικές γραμμές, αυτά που ζητάνε με αυτή την αίτηση είναι αυτό που είπαμε, να αφήνουν τα παιχνίδια τα studios σε playable κατάσταση, να μην τα σκοτώνουν, να παρέχουν επιστροφές χρημάτων στους παίκτες αν, ας πούμε, ένα στούντιο θεωρείς ότι το παιχνίδι θα πρέπει να διαγραφτεί ή να διακοπεί για τον οποιοδήποτε λόγο. Κάνε ένα refund. Μια λύση, ας πούμε, που προτείνεται είναι αυτή. Ή τουλάχιστον αυτό που είπαμε, να διατηρεί το τίτλος μόνο ως single player, καθώς δεν συνεπάγεται, με server hosting providers επιπλέον και τέτοια. έξοδα για το... Μπράβο. Ναι. Μπράβο. Που θα ήταν το ιδανικότερο αυτό, εάν γίνεται. Ναι, όντως αυτό και είναι κάποια απλά πράγματα, απλές προτάσεις είναι. Ναι. Ανθρώπινες προτάσεις για να κρατάμε τα παιχνίδια που έχουμε πληρώσει. Ναι, κατά κύριο λόγο αυτό δηλαδή, ναι. Μέχρι στιγμής έχει μαζέψει αυτή η αίτηση 1,4 εκατομμύρια υπογραφές. Δηλαδή μέχρι και σήμερα οποιοσδήποτε μπορεί να μπει ακόμα και να υπογράψει κανονικά. Έχουμε το link κάτω-κάτω στο άρθρο. Μπορεί να κάνει αυτό που λέει sign the petition. Οπότε θα φτάσει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Οπότε, όμως τώρα από την απέναντι έχει αντίσταση, έχει κάποιες αντιδράσεις. Τώρα, αυτές οι αντιδράσεις έρχονται από ένα group, από μια ομάδα που λέγεται Video Games Europe. Αυτή κυρίως αποτελείται από μεγάλες AAA εταιρείες και έχει ως σκοπό να εξυπηρετεί μάλλον τα συμφέροντα αυτών των εταιριών. Και να τονίσουμε ότι η συγκεκριμένη ομάδα, το συγκεκριμένο group δεν αποτελεί κάποιο κυβερνητικό οργανισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απλά, ξέρεις, δηλαδή όποιος ακούει Video Games Europe θα λέει είναι legit ένας οργανισμός κυβερνητικός Ευρώπη. Όχι, είναι απλά μια ομάδα από πολύ μεγάλες εταιρείες, βλέπε Ubisoft, βλέπε Activision, Blizzard και πάει λέγοντας EA, νομίζω είναι μέσα όλες αυτές, που θέλουν να εξυπηρετούν τα συμφέροντά τους έτσι ομαδικά. Ναι. Τώρα, εννοείται ότι αντιδράσανε αυτές οι εταιρείες και λένε το εξής.
ότι να το... Όπως το έχεις γράψει εδώ πέρα. Το να εξαναγκάσεις, ας πούμε, τις Εξαναγκάσεις. εταιρείες να κρατάνε το προϊόν ζωντανό όταν δεν είναι εμπορικά βιώσιμο, δεν το βρίσκουν και πολύ... βασικά το θεωρούν πολύ δαπανηρό και πολύ κοστοβόρο. Ναι. Κανένας δεν μπορεί να υποχρεώσει μία εταιρεία. Δεν μπορείς να πας εσύ στο σκλαβενίτη Φερρυπίν και να του πεις θέλω να βγάζεις κάτι και να χάνεις κάτι από αυτό που πουλάς. Να πουλάς κάτι με χασούρα επειδή το θέλω εγώ. Είναι κάπως αντίστοιχη αυτή η απέτηση του. Ζητάς από τον game developer να συντηρεί servers για ένα παιχνίδι το οποίο ενδεχομένως να μην το παίζουν πάρα πολύ ή να το παίζουν αρκετοί, ρε παιδί μου, αλλά να μην είναι προσοδοφόρο για την εταιρεία. Να έχει από εκεί και έπειτα να μην έχει πωλήσεις, αλλά να έχει πολλούς να το παίζουν. Οπότε αυτό αυτομάτως κάποια στιγμή θα φτάσει στο σημείο που θα χάνει λεφτά. Ναι. Γενικά, ο σκοπός τους είναι αυτός. Χτυπάνε πολύ στις φράσεις βιωσιμότητα. Και αν είναι εμπορικά όχι πετυχημένο, να στέκεται ανά τα χρόνια. Αυτό, μακροπρόθεσμα είναι το βιωσιμότητα. Μακροπρόθεσμα. Εν τω μεταξύ, μέσα στην επίσημη, ας πούμε, αίτηση και αντίρρηση που έχουν γράψει, μιλάνε με πολύ έτσι corporate... Εννοείται, ναι. Με πολύ corporate τρόπους, αλλά εν συντομία λένε το εξής. Ένα είναι αυτό. Μετά αναφέρουν ότι πολλά παιχνίδια έχουν σχεδιαστεί με γνώμονα το online service, δηλαδή να λειτουργούν αποκλειστικά online. Όπως αναφέραμε και πριν, είτε είναι single player ένα παιχνίδι, έχει σχεδιαστεί από το concept design του, και πουλάνε, είναι με αυτό. Ναι. Και βάζουν μπροστά το ότι έχουμε servers για ένα παιχνίδι που είναι single player για να προστατέψουμε τους gamers από hacks και cheaters. Ένα μεγάλο παράδειγμα που δεν ισχύει αυτό και υφίσταται είναι το Call of Duty, που είναι επίσημοι servers γεμάτοι με cheaters και hackers, όπως ήταν και το Siege σε κάποια περίοδο, που καταρρίπτει αυτόν τον μύθο, θα πούμε. Το πρώτο σκέλος που ανέφερες για το ότι δεν είναι βιώσιμη πρακτική να υποχρεώσεις μια εταιρεία να κρατήσει τους servers ανοιχτούς, είναι 100% σωστό και προφανώς είναι κατά της συνολικά καλής θέλησης που έχει το Stop Killing Games, αλλά υπάρχουν άλλοι τρόποι που είναι βιώσιμοι και για τις δύο πλευρές και πιο υλοποιήσιμοι, που είναι να κάνεις ένα game single player, να κόψεις το server, να βγάλεις ένα τελευταίο update και να το αφήσεις εκεί. Ναι, και να δώσεις, ας πούμε, ένα μικρό προγραμματάκι το οποίο θα μπορεί να το δώσει στην κοινότητα για να φτιάξουν custom servers, private servers. Μα αυτό που λέμε για να προστατέψουμε τους online servers και τους παίκτες, αυτό είναι αστείο ξεκάθαρα για τον λόγο που είπες. Γιατί στην ουσία θεωρούν ότι άμα αυτό το online service μεταφερθεί σε private servers κάποιου λουκά στο σπίτι του, τι ασφάλεια, λέει, θα έχετε. Ναι, ποιος ξέρει τώρα ο Λουκάς μπορεί να πουλάει cheat σε άλλους. Ναι, στα χαρτιά είναι σωστό. Στην πράξη όμως. Ναι. Είχαμε εμείς θέμα που παίζαμε WoW σε private servers. Νομίζω ήταν πολύ πιο ωραίο το experience. Γιατί ξέραμε ότι είχες αντί για το επί 1 το XP, έκανες επί 3, επί 4. Οπότε δεν είχες ανάγκη να βάλεις cheat και να μπεις σε όλη τη διαδικασία. Και υπήρχαν και private servers που όντως κάνανε δουλειά με το να κυνηγάνε cheats κλπ. Και έχουμε πολλά παραδείγματα, είτε από online και παιχνίδια και όχι μόνο. Ναι. Κυρίως βασικά online, ναι. Λοιπόν, τώρα έρχεται και ο δικός μας, ο μεγάλος, ο CEO μας της Ubisoft, ο Yves Guillemot, πώς τον λένε αυτόν. Απίστευτο όνομα, μιλάμε, θέλω να μου το λέει συνέχεια. Ναι, δεν μπορώ πραγματικά. Guillemot. Αυτός τώρα, σε μια συνάντηση που έκανε με τους επενδυτές για την Ubisoft, προφανώς με τους επενδυτές, οπότε corporate talk θα έχουμε. Του δέχτηκε κάποιες ερωτήσεις για να αναφερθεί στο ζήτημα του Stop Killing Games και λέει ότι η Ubisoft παρέχει πληροφορίες, όπως γράφουμε και στο άρθρο, σχετικά με τη διάρκεια ζωής ενός παιχνιδιού, όπως επίσης ενημερώνει έγκαιρα το κοινό για το αν θα
διακοπούν οι servers ή αν θα σταματήσει το παιχνίδι. Εν τω μεταξύ, Λουκά, εδώ ήταν που άρχισαν να μου βγαίνουν τα μάτια έξω. Ωραία. Δεν κατάλαβα τι εννοεί με αυτό που είπε δίνουν πληροφορίες για την διάρκεια ζωής ενός παιχνιδιού πότε. Ναι. Το μόνο που μπορώ να σκεφτώ σαν Ubisoft είναι ότι όταν βλέπεις ότι ετοιμάζουν ένα update για ένα παιχνίδι, πάει να πει ότι προφανώς το στηρίζουν ακόμα. Πολύ Βλέπε σωστό. Rainbow Six Siege που μετράει χρόνια, βλέπε Division που μετράει χρόνια. Δεν έχει άλλον τρόπο να αναφέρει ότι μόλις βγει ένα παιχνίδι στο store σου λέμε πόσο θα κρατήσει η ζωή του. Αυτό είναι λίγο ηλίθιο. Ναι, συμφωνώ. Ένας τρόπος είναι το fine print που το γράφει σε κάποια σημεία. Είτε στο κουτί έχει πίσω μια φράση. Νομίζω το γράφουν στα κουτιά όποιοι χρησιμοποιούν κουτιά ακόμα για παιχνίδια. Ή στο site όταν μπαίνεις, ξέρω εγώ, και ψάχνεις κάτω στους όρους χρήσης ότι διατηρεί το δικαίωμα η εταιρεία να διακόψει με έγκαιρη προειδοποίηση τουλάχιστον χ ημερών για την διακοπή του παιχνιδιού. Δηλαδή, στο λένε ότι έτσι στο πουλάνε και εσύ αποδέχεσαι αυτούς τους όρους, οπότε με αυτούς τους όρους που έχεις αποδεχτεί, έτσι και εμείς λοιπόν σου λέμε ότι το 26 το Anthem θα σκοτωθεί. Θα σκοτωθεί, μπράβο. Πάει, αυτό ήταν. Και αυτό είναι μια αφορμή ότι το Anthem σταματάει στις αρχές του 2026, κλείνουν οι servers, όσοι πληρώσατε κλάφτε το. Και το έδινε με 4 πριν από αρχές του χρόνου, το είχε 4 ευρώ. Βέβαια, τίποτα. Δηλαδή σκέψου να το πουλάνε εν γνώση τους ότι σε ένα χρόνο θα το σκοτώσουν, απλά και μόνο. Αυτό δεν είναι τίποτα, είναι απλά και μόνο για να πάρουν τα χρήματα. Ξέρεις τι, και το αστείο ποιο είναι, συνεχίζει ο CEO της Ubisoft και λέει ότι το να υποστηρίζονται τα παιχνίδια για μια ζωή, για πάντα, δεν γίνεται, δεν είναι εφικτό, δεν μπορείς να το κάνεις. Δεν είναι εφικτό, αυτό συμφωνώ, σίγουρα, για το λόγο που είπαμε πριν. Ναι, και έθεσε και ως παράδειγμα επίσης, που τέλος πάντων έθεσε ως παράδειγμα τις εταιρείες λογισμικού με τα software, που κάθε software, ξέρεις, κάνει το update του, παίρνεις, κατεβάζεις την ενημερωμένη έκδοση, γιατί τεχνολογικά δεν μπορούν να στηρίξουν τις πολύ παλιές εκδόσεις, αλλά και στο ότι τα εργαλεία αλλάζουν. Ναι, και τα εργαλεία αλλάζουν. Εντάξει, ναι, χαίρομαι πολύ. Χρήστος, τι μας λες όμως τώρα? Και το χειρότερο. Για πες το. Λέει ότι αναγνωρίζει, λέει, πως το ζήτημα της διαγραφής γενικά των παιχνιδιών σε όλες τις πλατφόρμες, όχι μόνο στο storefront της Ubisoft, είναι ένα πρόβλημα, αποτελεί παγκόσμιο ζήτημα και προσπαθούν οι εταιρείες να βρουν λύσεις. Αλλά τονίζει ότι όταν οι παίκτες αγοράζουν ένα παιχνίδι, ένα προϊόν, ένα τίτλο, πρέπει να έχουν υπόψη τους ότι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Γενικά, κοίταξε, δεν το έχουμε, κανένας δεν νομίζω ότι το έχει στο μυαλό του. Εντάξει, τι λες τώρα, ναι. Αλλά πλέον, εδώ που έχουμε φτάσει, ειδικά τα τελευταία χρόνια που βλέπουμε όλο ένα και περισσότερα παιχνίδια να πεθαίνουν κυριολεκτικά, να βγαίνουν από τα storefronts και να μην έχεις τρόπο να παίξεις εσύ το παλιό στο παιχνίδι, παρά μόνο με πλάγιους τρόπους. Ναι, γιατί σύμφωνο, είναι, φίλε, να πάω σε πλάγιο τρόπο να το κάνω αυτό? Και εντωμεταξύ, ετοιμάζουμε και ένα άρθρο σχετικά με το GOG, το GOG Galaxy και γενικά με τις κινήσεις που κάνει η CD Projekt, γιατί η CD Projekt είναι πίσω από την πλατφόρμα του GOG, που είναι σαν να λέμε advocate για το game preservation και κάνουν πολύ καλή δουλειά. Θα ετοιμάσουμε, έχουμε ένα άρθρο στα σκαριά για κάτι τέτοιο. Ναι, στην ουσία αυτό, βγάζουν το DRM και έχουν τα αρχεία εκεί διαθέσιμα για όλους. Οπότε και μετά... αυτό, έχουν και ομάδα, η οποία ομάδα dedicated παίρνει το source code από τα παλιά παιχνίδια και τα υποστηρίζει για ένα χρονικό. Βασικά, όχι, να το πω καλύτερα. Δεν είναι ότι τα υποστηρίζει, τα φέρνει στο σήμερα με κάποιες συγκεκριμένες τεχνολογίες, εντάξει, να μπορούν να είναι playable. Δηλαδή, ένα παιχνίδι που έπαιζες, π.χ. τι να σου πω, πες ένα πολύ παλιό παιχνίδι. Warcraft 3. Να μπορέσει τέλος πάντων να το φέρουν στις τεχνολογίες. Ναι, να το φέρουν λίγο στις τεχνολογίες του σήμερα. Όχι κάτι εντυπωσιακό, να μπορείς να το παίξεις και το έχεις εσύ το παιχνίδι. Το αγοράζεις μέσω του GOG Galaxy και σου ανήκει.
Ναι, και Σου ανήκει. Το Crazy Δεν Taxi πάει λοιπόν πουθενά. μου ήρθε και το έψαξα στον GOG και υπάρχει. Είναι το 1999 λοιπόν το Crazy Taxi. Το παίζαμε Μπράβο. με εκατοστάρικα. Αυτό, αν κάτσεις και το σκεφτείς. Δηλαδή, πώς ήταν πιο παλιά που πήγαινες εσύ στο μαγαζί, έπαιρνες το παιχνίδι και τελείωσε, το έπαιρνες στο κουτάκι, έπαιρνες το Ναι. DVD και τέλος. Και ήταν τόσο Πλέον, σίγουρος ο developer που ούτε day one patch δεν ήθελε. Πλέον δεν πληρώνεις 70 ευρώ για ένα AAA παιχνίδι, παίρνεις το Assassin's Creed π.χ. το Shadows και δεν ξέρεις αν σε 3 χρόνια θα μπορείς να το παίξεις. Ναι. Δηλαδή, σκέψου το λίγο. Είναι ακραίο. Ναι, ναι. Γιατί μετά, για ποιο λόγο κάποιος μετά να σου πει να μην πάω σε πειρατεία. Να μην Ναι, ξεκινήσω εκεί τον αυτό ακριβώς. Τον Δεν εκεί. έχει κανένα λόγο να σε αποτρέψει μετά. Γιατί με την πειρατεία θα έχω το παιχνίδι μου. Ορίστε, Ναι. το λέμε και ανοιχτά. Έτσι. Αυτό είναι. Θα μας κλείσουν μέσα, θα μας κατεβάσουν το podcast. If owning, πώς το λένε αυτό, if buying ain't owning, then piracy isn't stealing. Εν τω μεταξύ. Έχεις πάθει mesmerize με το ταξί? Όχι, θα σου πω και το άλλο, ας πούμε. Για να ανακεφαλαιώσουμε γενικά με το άρθρο. Σκέψου το με πολύ απλά λόγια. Η Stop Killing Games είναι μια ομάδα η οποία παλεύει για τα δικαιώματα του καταναλωτή για τα βιντεοπαιχνίδια. Φαντάσου τώρα να έχεις αγοράσει, πάρε για παράδειγμα ένα βιβλίο, έτσι. Έχεις αγοράσει ένα βιβλίο και μετά από χρόνια ο εκδότης αυτού του βιβλίου έρχεται στο σπίτι σου, σου χτυπάει την πόρτα, Λουκά, άνοιξε με λίγο, να σου πω, σου παίρνει το βιβλίο, το καθιστά, δεν μπορείς να το διαβάσεις, δεν το έχεις, και εσύ μπορεί να θέλεις, ρε παιδί μου, μετά από λίγα χρόνια να το διαβάσεις και έχεις πληρώσει γι' αυτό φυσικά. Ναι. Αυτό. Πάει. Γι' αυτό το πράγμα μάχεται η Stop Killing Games αυτό το κίνημα. Τώρα, από την άλλη, έρχονται τα AAA studios, η μεγάλη κολοσσή της game βιομηχανίας και λένε αυτά είναι λίγο... Δεν είναι βιώσιμες οι κινήσεις του ότι θα πρέπει να διατηρούμε τα παιχνίδια μας σε playable κατάσταση για τον κόσμο. Τα προϊόντα τους δηλαδή τα βλέπουν ως μια υπηρεσία που μπορεί να διακοπεί παρά ως μια μεταβίβαση, ξέρεις. Σου μεταβιβάζω την ιδιοκτησία. Όπως είναι, τι μπορούμε να παρομοιάσουμε με αυτή την κίνηση, οι streaming υπηρεσίες, οι streaming πλατφόρμες. Ναι. Εσύ πληρώνεις για να έχεις, ας πούμε, ένα περιεχόμενο στην ψηφιακή σου βιβλιοθήκη που μετά από κάποιο διάστημα φεύγουν. Βγαίνει. Σου έρχεται ενημέρωση και σταματάει, ας πούμε, η ταινία, η συγκεκριμένη ταινία, η συγκεκριμένη σειρά. Ναι. Δεν είναι όπως έπαιρνες παλιά το DVD και το είχες εκεί στη βιβλιοθήκη σου και το έπαιζες για πάντα. Αυτό. Ή ας πούμε το νίκια, θα πούμε τώρα δεν πιστεύω να το έκανε πολλοί κόσμος, να πάει να νοικιάσει ένα DVD και να το αντιγράψει σπίτι του, ας πούμε. Δεν το έκανε πολλοί κόσμος, ένας φίλος μου. Όχι. Ναι. Το χωριό είναι, δεν το ξέρετε ούτε εσείς. Αυτό πάντως, όποιος θέλει γενικά να υπογράψει τη συγκεκριμένη έτσι, καλό θα ήταν. Γενικότερα βοηθάει σίγουρα. Προϋπόθεση είναι να είναι κάτοικος Ευρώπης, γιατί τα ζητάει τα στοιχεία αυτά. Ζητάει όνομα, επώνυμο, διεύθυνση, όλα αυτά. Οπότε και γι' αυτό κατηγορήθηκε και τον κριτικάρανε πάρα πολύ, ότι μάλλον κάποια μποτάκια έχει βάλει αυτός και έχει φτάσει 1 εκατομμύριο τόσο γρήγορα, αλλά η αλήθεια είναι ότι έχει πάρει πολύ μεγάλη έκταση το θέμα, οπότε... ναι, είναι λίγο άστοχο αυτό. Επίσης έχεις εσύ κάποιο παιχνίδι το οποίο πραγματικά δεν θα ήθελες να πεθάνει. Δεν θα ήθελες να πεθάνει, ναι. Δεν ξέρω. Ξέρεις τι, δεν... Ήλπιζω ότι θα έχεις κάτι να πεις. Πολλά δεν θα ήθελα να πεθάνουν, ρε. Είναι λίγο... Ναι, αυτό. Δεν μπορώ να σκεφτώ τώρα, γιατί υπάρχουν πολύ παλιά παιχνίδια, π.χ. το βλέπω πολύ στο GOG, που έπαιζα όταν ήμουν μικρός και πλέον αυτά δεν υπάρχουν, δεν μπορείς να τα βρεις εύκολα. Ναι. Και αυτό έχει τους installers εκεί πέρα, δηλαδή. Ναι, και είναι εκεί, μπορείς να το αγοράσεις και να το έχεις άμεσα διαθέσιμο. π.χ. μπράβο, πρόσφατα που έκλεισε η Monolith με το Shadow of Mordor, Shadow of War και τα Fear δηλαδή που είχε αναπτύξει, πρόσφατα έκλεισε και λέγανε γενικότερα είχε γίνει μεγάλος ντόρος, διότι η πατέντα της Monolith που είχε δημιουργήσει για το Nemesis System του Shadow of Mordor και Shadow of War ήταν
μεγάλη καινοτομία τέλος πάντων για το σύστημα που είχε για τους εχθρούς, τα NPCs, Ναι, ναι. τα orcs. Ήταν πάρα πολύ καλό και έκλεισε η Monolith. Η πατέντα μένει με τον publisher μέχρι το 2036, Α, γιατί έχουν σοκαριστικό. υπογράψει τέλος πάντων συμβόλαιο. Οπότε κάτι τέτοιο μετά, σε λίγο καιρό, θα πεθάνει δεν θα μπορείς να το αγοράσεις το Shadow of Mordor στο Steam. Και Ναι. βγήκε εκείνη την εποχή, εκείνη την περίοδο τέλος πάντων που έγινε η ανακοίνωση του Studio Closure της Monolith, βγήκε η GOG και λέει πάρτε τα δύο παιχνίδια, δικά σας ανήκουνε, παίξτε και τα έχετε στη βιβλιοθήκη σας. Ναι. Δηλαδή, Έχει και το FEAR, το και το Platinum που FEAR, βλέπω εδώ. μπράβο, Good Old Game με το GOG Preservation Preservation Program. Program. Και άμα κάποιος μπει μέσα και το διαβάσει, γενικότερα αυτό έχουμε κάποια πραγματάκια να γράψουμε για το Πολύ συγκεκριμένο, αυτό, ναι. για την πλατφόρμα. Δεν έχω... Είναι πολλά, άμα κάτσω και θυμηθώ ρε εσύ, παιχνίδια που έχουν φύγει, έχουν ξεχαστεί. Ναι, γιατί το Turok. Το Turok. Καλά, Dino Crisis, The Room, Ναι. καλά. Υπάρχουν όντως αμέτρητα. Δεν μου έρχεται και εμένα ίσως κάποιο RTS θα έλεγα, το οποίο ενδεχομένως δεν υπάρχει, κάποιο tycoon παιχνίδι που... Ναι, ναι. Τα οποία υπάρχουν ακόμα στο Steam ευτυχώς, αλλά όντως δεν ξέρεις μέχρι πότε. Είναι αυτός ο αστάθμητος παράγοντας που δεν ξέρεις μέχρι πότε θα είναι διαθέσιμο στην πλατφόρμα. Και τουλάχιστον, πες ρε παιδί μου ότι μια καλή λύση για το ότι δεν μπορείς να συντηρείς παλιά παιχνίδια και όλα τα παιχνίδια είναι κάνε refund. Δώσε τα λεφτά πίσω στον κόσμο. Δηλαδή έστω αυτό σαν κίνηση ότι αγόρασα ένα προϊόν και δεν τα πέταξα μετά τα λεφτά μου. Το έχω ακόμα το προϊόν. Ή ας πούμε, ωραία, χαλάλι, δώσε μου τα λεφτά που το πήρα. Ναι. Ή άνοιξέ το με την έννοια του ότι έβγαλες όσα χρήματα έβγαλες, να κλείσεις τους servers, θέλεις να σταματήσεις να το διαθέτεις. Συνεργάσου με το GOG, με αυτές τις εταιρείες που θα έχουν τέτοιου είδους προγράμματα συντήρησης. Ανέβασε το εκεί. Και αυτό που δεν καταλαβαίνουν στο corporate κομμάτι είναι το πόσο θετική ενέργεια και θετικά comments θα αποκομίσει η εταιρεία πίσω από όλο αυτό, χωρίς να ξοδέψει ούτε €1. Αυτό που λες... Θετικό feedback δηλαδή. Ναι. Έρχεται λίγο σε κάτι που είχες αναφέρει πριν για το Battlefield, θέλω να πω. Ναι. Αν όντως οι μεγάλες εταιρείες άκουγαν λίγο παραπάνω το κοινό, το τι πραγματικά θέλει. Μπράβο, αυτό που είπες για το σχόλιο, σας παρακαλούμε μην βάλετε περίεργα skins. Ναι, no clown skins please, guys. Ναι. Δηλαδή, κάτι τέτοια, δεν μπορώ να καταλάβω. Εντάξει, δεν είμαστε και σε θέση να γνωρίζουμε ακριβώς το corporate σκεπτικό. Είναι πολλά τα λεφτά πάντως. Είναι πολλά τα πάντως και το άλλο που είπες για τα pre-orders, και εγώ διαφωνώ. Δηλαδή, δείτε πρώτα reviews, δείτε λίγο πώς πάει η κατάσταση, αφήστε το παιχνίδι να πάρει τα patch του, τα updates του και μετά αγοράστε το. Εκτός άμα θέλετε να στηρίξετε μια εταιρεία, ένα στούντιο. Και μιλάω συγκεκριμένα για μικρά στούντιο, έτσι. Μικρά development. Με το να κάνεις pre-order, δηλαδή, είναι σαν να λες, ξέρω τι θα μου προσφέρει, πιστεύω σε αυτή την εταιρεία, πιστεύω σε αυτό το στούντιο, οπότε θα σε στηρίξω, ρε φίλε, θα το πάρεις το pre-order, το 70. Δηλαδή, αν δεν είναι αυτός ο λόγος, άμα δεν γουστάρεις μια εταιρεία τόσο πολύ, θα τα πετάξεις τα λεφτά σου. Αλήθεια. Και δεν κερδίζεις αντικειμενικά, δεν κερδίζεις τίποτα. Δηλαδή, επειδή θα παίξεις λίγο νωρίτερα από όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Ναι, και τι έγινε. Δηλαδή, επειδή θα είστε λίγοι, δεν θα πέσουν οι servers, άλλο από εκεί. Ναι, επειδή στο Early Access σίγουρα θα κατεβάσεις το παιχνίδι και θα μπει στο server και δεν θα έχει queue 28 εκατομμύρια ανθρώπους. Σπασμένο θα είναι όμως το παιχνίδι. Ναι. Οπότε κάτσε να δεις 5-10 reviews. Δεν θα έπαιρνες, ας πούμε, ποτέ μπριζόλα από το ίντερνετ. Δεν θα πρέπει να πας να τη δεις στο σούπερ μάρκετ πώς είναι πριν την πάρεις. Μπορεί να έχει παραπάνω λίπος. Γιατί να την πάρεις? Και τώρα που λες όμως για τα reviews, έρχεται και ακόμα ένα άρθρο. Ναι. Ίσως το αναφέρουμε στο επόμενο επεισόδιο, θα δούμε. Το οποίο έχει να κάνει με τα reviews στο Steam και κάτι που είχε συμβεί λίγο τώρα τελευταία.
Τα review στο Steam. Κάτι μου λέει αυτό το πράγμα. Κάτι διάβασα σχετικό με αυτό. Και ίσως να το αναφέρουμε σε κάποια... Φρέσκα ναι είναι αυτά. Εν πάση περιπτώσει. Αυτό για το κίνημα, το Stop Killing Games, γενικά το υποστηρίζουμε αυτές τις πρωτοβουλίες. Και επίσης κάτι τελευταίο για να το κλείσουμε, θεωρώ, δεν ξέρω και εσύ τι γνώμη έχεις, ότι πλέον τα τελευταία χρόνια με όλες αυτές τις αναταράξεις που έχει η gaming βιομηχανία, ο κόσμος ολοένα και δηλώνει βασικά στηρίζει πιο πολύ το κομμάτι του έχω κι εγώ άποψη πάνω σε αυτές τις κινήσεις που κάνετε εσείς ως εταιρείες. Δηλαδή, ακούστε αυτό που σας λέω εγώ, ακούστε λίγο το κοινό σας. Δηλαδή, βλέπουμε περισσότερο κόσμο, να το πω κι αλλιώς, ότι διαδηλώνει για τα δικαιώματά του που έχει πάνω στα προϊόντα. Παλιά δεν γινόταν αυτό. Θα μου πεις, δεν ήταν τόσο εύκολο ίσως. Και δεν ήταν τόσο εύκολο, σίγουρα δεν ήταν τόσο εύκολο, αλλά και δεν είχαμε τέτοια προβλήματα. Ναι, και δεν ήταν τόσο εύκολο να έρθει στην επιφάνεια το κάθε πρόβλημα. Και ήταν και αυτό, δηλαδή τώρα ένα βίντεο να γίνει viral θέλει μερικές ώρες. Κάποτε και δεν μια ήταν είδηση. τόσο... Ναι, κάτι να γίνει viral όπως μια είδηση ή ένα θέμα να φτάσει στα αυτιά περισσότερων. Τώρα είναι ένα TikTok μακριά. Αλλά βλέπεις τον κόσμο που αντιδράει περισσότερο. Και αντιδράει, ναι. Είναι καλό. Δηλαδή, σκέψου ότι το Battlefield το 2042 σαν παιχνίδι είναι όμορφο. Αλλά το backlash του κόσμου το έθαψε σε βαθμό να κοστίζει 5 ευρώ στις εκπτώσεις το παιχνίδι. Οπότε βλέπεις τη δύναμη που έχουν τη δύναμη που έχει το customer base σου στην ουσία. Άμα δεν είναι καλό το παιχνίδι, δεν θα το αγοράσει κανείς. Οπότε αυτό θα γυρίσει... Μακάρι να το κάναμε και με άλλους τρόπους, οι οποίοι δεν θα έπρεπε να μιλάμε γι' αυτό στο Edge και δεν θα μιλήσουμε γι' αυτό, αλλά μακάρι να το κάναμε και σε άλλα πράγματα αυτό. Η δύναμη μας να ήταν τόσο δυνατή και η αγάπη μας να ήταν τόσο μεγάλη όπως τη Sony με την AMD. Αυτό είναι. Ναι. Τι ωραίο κλείσιμο. Που για τόσα χρόνια κουβαλάει την AMD, πραγματικά αυτή η καημένη Sony. Την έκανε και η Microsoft. Και η Microsoft, να πούμε του στραβού το δίκιο, γιατί αν δεν υπήρχε το Xbox και το PlayStation δεν θα είχαμε την AMD κοντά μας. Είναι μια άσχετη παρένθεση σε όλα αυτά, αλλά είναι έτσι μια... δεν είναι άσχετη, είναι μια ωραία θετική νότα. Ναι, βέβαια. Ναι. Μια ωραία θετική νότα, γιατί το Stop Killing Games έχει μέσα του μια πολύ βασική λέξη, η οποία είναι το stop, και κάτι τέτοιο θα βάλουμε και σε αυτό το podcast αυτή τη φορά. Πώς το είπε έτσι, πόσο ωραία το έθεσε. Αναμένουμε λοιπόν την απάντηση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και εσείς αναμένετε το επόμενο podcast από εμάς. Ήμουν ο Λουκάς, δίπλα μου έχω τον Χρήστο και θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.